Καλησπέρα, είμαι ο Aceman και από ό,τι καταλάβατε θα παίξουμε Slender. Όσοι δεν το κατάλαβαν, ας πάνε να ελέγξουν στο μυαλό τους. Και μόλις το μετάνιωσα, ακυρώνεται το βίντεο. Όχι, ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε. Κάπως μπορούσα να κάνει zoom. Να το. Σπεντάρουμε, ας παίξουμε Slender, χεστούμε πάνω μας. Πάμε. Μέχρι να βρούμε την πρώτη σελίδα όλα είναι τέλεια. Μετά γίνεται... ούτε δεν το σκέφτομαι. Ας μην τρέχουμε συνέχεια, ψοφήσουμε στην κούραση. Αυτό είναι σίγουρο, θα ψοφήσουμε. Κάτι βλέπω, τουαλέτες, τέλεια. Τέλεια. Απλά τέλεια. Πατάει πάρα πολύ αργά. Ας βγούμε μέσα. Ο φακός μου χορεύει, οκ, εντάξει, άκυρο. Ας μην πατάμε πολλές φορές το shift. Ναι. Μια καρέκλα. Ας κάτσουμε. Κάτσε στην καρέκλα. Κάτσε στην καρέκλα, γάμο. Δεν κάθω μαλάκας. Πάμε να φύγουμε. Κάτι σπασμένο στο πάτωμα. Λάσπες, να σου πει κάτι στο διάλογο είναι αυτά. Αχα, δεν βλέπουμε τίποτα από εδώ. Μια πεσμένη καρέκλα. Οκ. Και πεθούνται αυτό δεν είναι έξω, δεν είναι έξω. Μια σελίδα ρε παιδιά. Μπα. Ναι, τώρα μιλάω μια χαρά, αλλά μόλις πάρω την πρώτη σελίδα δεν θα είμαι τόσο καλά, άμα τρόμαξα. Πω. Αυτό δεν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Στρίψε και πάρω το ευθεία πάνω. Μπράβο το αγόρι. Ωραία. Τσουκ. Πάμε με το ωραίο το soundtrack. Έτσι. Βγήκες από εδώ. Ωραίος. Καλώς σου συνέβη. Όχι τώρα. Let's go. Υπολογίζω ότι θα φτάσουμε μέχρι τις 4 σελίδες. Πάμε με καλά. Τι είναι αυτό που βλέπω στο βάθος? Ο Μίχλη. Γαμώτη. Φύγε! Άνοιξε και το caps lock. Γαμώτη. Κάνα σου πάρει. Φύγε! Ίσως να μην φτάσω μέχρι τις 4 σελίδες, αλλά να χάσω την πρώτη. Όχι! Ελπίζω να φύγει ο μαλάκας.
σελίδουλα. Έλα, εδώ έχει μια σελίδουλα. Πάτε γαμίσου! Μ' αφήνει να πάρω τη σελίδα, πούτι. Ας φύγουμε. Πάμε αλλού να βρούμε την τύχη μας. Όχι. Εδώ θα μείνουμε. Πάμε. Επίμονος. Άτι. Παίρνω κλείνω φακό, φεύγω. Έχα. Περίεργη ήχη. Σκάστε. Τρέχα, τρέχα. Πάγω, έχει κάτω. Μη σου κάνει, σου φύγε! Τρέχα. Φύγε. Κάπου μακριά από εδώ. Πήρα απόφαση, άιντε. Ήρθε. Και αυτή ομίχλη ρε. Ομοφιλόφιλε μου. Εννοείται πως αυτό το παιχνίδι το παίζω μέρα μεσημέρι. Όχι εντάξει, είναι απόγευμα, προς το βράδυ. Ω ναι, τρίτη σελίδα. Θα πάρω όμως. Help me. Και εμένα ποιος θα με βοηθήσει? Τρέχα μαλάκα, τρέχα! Όχι! Όχι, πω το soundtrack, δεν παίζεται, εντάξει. Έχω και τέρμα δυνατά τα ακουστικά, πάμε, γερά. Άμα με πιάσει απλά θα ψοφήσω με τη μία. Μ' ακολουθεί. Δέντρο. Και πρέπει κάπως να ξαναβρω το δρομάκι, γιατί έτσι δεν έχω καμιά ελπίδα. Γιατί είχα άλλα γραφικά, γιατί πούντος. Άμα ζήσω καλά θα είναι. Σε αυτό το φορτηγάκι δεν ήμουν πριν. Παίρνουμε το πουλο. Έλα καλό μου. Έφυγε. Στο πούτσο είναι. Δεν βλέπω τίποτα με αυτή την ομίχλη. Ποιος του πούστος την έβαλε?
τόση ώρα. Με σκότωσε επίτηδες. Βλέπω, δεν βλέπω. Ακόμα. Φύγε από εδώ. Σελίδα! 4! Δεν είναι πίσω μου. Τρέχα. Άμα το τελειώσω, πραγματικά θα είμαι περήφανος για τον εαυτό μου. Αλλά δεν το βλέπω. Εξαφανίστηκε. Μας άμα αφήσει. Ναι, και είμαι κάπου στην αρχή τώρα. Ναι, τέλεια. Όχι παρακάμψεις. Πάλι το περίεργο δεν τροπάμε. Πραγματικά δεν ξέρετε πως είμαι τώρα. Είμαι και μόνος στο σπίτι. Ευτυχώς, γιατί αλλιώς δεν θα ζούσα. Ελπίζω να μην βγει από πίσω μου, γαμώ την που... Τρέχα! Όχι, θα πάω να πάρω τη σελίδα που κάπου υπάρχει εδώ πέρα, είμαι σίγουρος. Και ακούω νερό από κάπου. Ποιος παίζει με το νερό κάπου? Έλα, δεν έχει σελίδα. Δεν έχει σελίδα. Oh fuck yeah. Εντάξει. Συρρεμίσουμε. Είναι απλά ένα παιχνίδι. Όχι στο τανέτες πάλι. Καλά μην ακολουθείς. Πήγαινε. Προχώρα. Μόνο δεν ξέρω πώς στο διάλογο θα πας, αλλά θα πας. Και έχω την εντύπωση πως πηγαίνω προς τις δεξαμενές πάλι. Και έχω αρχίσει να μην βλέπω τίποτα. Να δεις οι δεξαμενούλες. Γιατί να με ακολουθάει συνέχεια? Στην τέταρτη σελίδα είμαι μόνο. Αν έχουμε και τον αέρα τώρα.
τέτοια πράγματα πάντα. Έσβησε ο φακός. Τι! Έσβησε ο φακός! Τι να κάνει! Καλά, εντάξει. Ό,τι πεις. Εντάξει, βοήθεια, δεν βλέπω τίποτα. Ούτε εσείς βλέπετε τίποτα. Μαλάκα, βοήθεια. Εδώ βλέπω δέντρα. Μουσική, αμάν. Φύγε, όχι, δεν χάνω ούτε έτσι. Φύγε γαμό! Τι κάνεις, ηλίθεια, δεν είχα μπαταρία! Αμάν! Πω! Όχι ρε, όχι. Δεν πειράζει. Ναι, τώρα θα πάω κι άλλο, τώρα, να το πιστέψεις. Λοιπόν, ηρεμήσω λίγο πρώτα. Αμάν. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Σκάσε μουσική, σκάσε, μιλάω τώρα. Ελπίζω να άρεσε. Αφήστε comment, κάντε subscribe, like, τα λοιπά. Ναι, τα ξέρετε. Και μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βίντεο. Αντιός.